Το πεπτικό σύστημα. Σε όλους μας αρέσει να τρώμε, έτσι δεν είναι? Ναι, έχετε καλέσει το πεπτικό σύστημα. Τι θα θέλατε? Γεια σας. Τι είναι το πεπτικό σύστημα? Το φαγητό που τρως πηγαίνει στο πεπτικό σου σύστημα. Η δουλειά του πεπτικού συστήματος είναι να μετατρέπει το φαγητό που τρως σε ενέργεια για να τη χρησιμοποιήσει το σώμα σου. Το φαγητό για το σώμα μας είναι σαν την βενζίνη που την βάζουμε στο αυτοκίνητο. Ευχαριστώ πολύ, αλλά από τι αποτελείται το πεπτικό σύστημα? Το πεπτικό σύστημα περιλαμβάνει το στόμα, τον ισοφάγο, το σηκώτη, το στομάχι, τη χολιδόχο κίστη, το πάγκρεας, το παχύ έντερο, το λεπτό έντερο και τον προκτό. Η πέψη, δηλαδή το να διασπάμε το φαγητό σε πολύ μικροσκοπικά κομμάτια που αργότερα απορροφούνται από το αίμα μας, ξεκινάει όταν βάζεις φαγητό στο στόμα σου. Τα δόντια σου βοηθάνε στο να διασπάσουν το φαγητό. Το σάλιο βοηθάει στο να μαλακώσει το φαγητό και η γλώσσα βοηθάει στο να σπρώξει το φαγητό κάτω στο λαιμό σου. Και το φαγητό περνάει προς τα κάτω μέσα από τον ισοφάγο, που είναι μια μαλακιά σωλήνα που καταλήγει στο στομάχι μας. Το στομάχι είναι μια σακούλα στην οποία μαζεύεται το φαγητό που έρχεται από τον ισοφάγο. Το στομάχι μας βρίσκεται ακριβώς κάτω από την καρδιά μας. Το στομάχι φτιάχνει ειδικά ζουμιά που λέγονται τα υγρά της πέψης και συμπεριλαμβάνουν τα οξέα και τα ένζημα. Τα υγρά αυτά βοηθάνε στο να διασπάσουν το φαγητό και να το κάνουν ένα πηχτό υγρό σαν χυλό ή σαν πολτό. Το στομάχι σου είναι ένα τεράστιο όργανο το οποίο μπορεί και κουνιέται από μόνο του για να ανακατέψει το φαγητό με τα υγρά της πέψης. Το φαγητό συνήθως παραμένει στο στομάχι σου για περίπου 1 με 2 ώρες. Από το στομάχι το λιωμένο φαγητό φεύγει και μετακινείται μέσα στην μαλακιά και μακριά σωλήνα που λέγεται λεπτό έντερο. Εκεί γίνονται τα περισσότερα πράγματα που κάνει όλο το πεπτικό σύστημα. Το σηκώτη φτιάχνει ένα κιτρινοπράσινο υγρό που λέγεται χολή. Η χολή και τα υγρά του πάγκρεας βοηθάνε στο να πάρουν όλα τα καλά και θρεπτικά συστατικά από το λιωμένο φαγητό και τα στέλνουν σε όλα τα σημεία του σώματός σου μέσα από το αίμα σου που κυλάει σε όλο σου το σώμα. Το αίμα σου μεταφέρει τα λιπαρά, τις πρωτεΐνες, τις βιταμίνες, τους υδατάνθρακες και τα σάκχαρα στο σηκώτη. Το σηκώτη τα παίρνει και φτιάχνει τα υλικά που χρειάζεται το σώμα σου για να μεγαλώσει και για να δουλεύει. Το σώμα σου δεν χρησιμοποιεί όλο το φαγητό που τρως για να μεγαλώσεις και για ενέργεια. Το φαγητό που το σώμα σου δεν το χρειάζεται φεύγει από το λεπτό έντερο και πηγαίνει στο παχύ έντερο. Το παχύ έντερο είναι περίπου 1,5 μέτρο μακρύ και είναι πολύ μικρότερο από το λεπτό έντερο που είναι περίπου 7,5 μέτρα μακρύ. Τα άχρηστα υπολείμματα φαγητού ταξιδεύουν μέσα στο παχύ έντερο με σκοπό να τα διώξουμε προς τα έξω. Όλα τα άχρηστα κομμάτια μαζεύονται στην άκρη του παχαίου εντέρου, στον προκτό.
Και από εκεί διώχνουμε αυτά τα άχρηστα κομμάτια από τον παπουδάκο μας όταν πηγαίνουμε στην τουαλέτα. Κρατήστε το πεπτικό σας σύστημα σε καλή κατάσταση. Φροντίστε το σώμα σας τρώγοντας υγιεινά φαγητά όπως πολλά φρούτα και πολλά λαχανικά. Τα λίπη και τα φαγητά που δεν είναι υγιεινά, όπως είναι τα fast food και τα έτοιμα φαγητά, είναι δύσκολο να τα διασπάσει το σώμα μας με την πέψη. Οπότε πρέπει να τρώμε πολύ λίγα, ελάχιστα τέτοια φαγητά. Και μην ξεχνάτε, πιέστε πολύ νερό. Αν φροντίσεις το πεπτικό σου σύστημα, αυτό θα σε ανταμείψει αργότερα και θα είσαι ψηλός, δυνατός και όμορφος.